έχοντας ακούσει τους εκπροσώπους όλων των κομμάτων, θα ήθελα να προσπαθήσω στο σύντομο χρόνο να απαντήσω ορισμένα από τα ερωτήματα που αναδείχθηκαν. Το πρώτο ερώτημα είναι πώς προέκυψε αυτό το σχέδιο, με ποιες διαδικασίες κλπ. Το δεύτερο είναι ποιοι είναι οι στόχοι του, τι επιδιώκουμε, ποιοι είναι οι βασικοί πυλώνες αυτού του σχεδίου. Και το τρίτο είναι με ποιο τρόπο θα τους υλοποιήσουμε, με ποιες διαδικασίες, με ποιες δυνάμεις πολιτικές και κοινωνικές, με ποιες συμμαχίες. Βεβαίως υπάρχουν και άλλα ερωτήματα, αλλά νομίζω ότι αυτά είναι τα πιο κεντρικά, τα οποία άλλωστε είναι και γόνιμα τα συζητάει κανείς, ακόμα και αν έχει διαφορετικές απόψεις. Σε ό,τι αφορά το πρώτο ερώτημα, πρέπει να θυμίσω ότι το έλλειμμα σχεδιασμού στη χώρα μας είναι διαχρονικό. Σχέδιο ανάπτυξης δηλαδή χρειαζόμασταν και πριν τα μνημόνια και πριν την κρίση. Και ένας από τους λόγους που χρεοκοπήσαμε, εκτός των άλλων, ήταν και ακριβώς αυτό, ότι είχαμε ένα άναρχο, αποσπασματικό, άνισο τρόπο ανάπτυξης, παρά την αυθονία των πόρων που είχαμε ιδίως τα τελευταία χρόνια πριν από την κρίση. Μια πρώτη λοιπόν απόπειρα διαμόρφωση ενός αναπτυξιακού σχεδίου επιχειρήθηκε πριν από τη δική μας κυβέρνηση, στη θητεία της προηγούμενης κυβέρνησης, η οποία στηριζόμενη στις προηγούμενες μελέτες McKinsey, IOVE και ΕΠΕ, παρουσίασε στο Eurogroup της 5ης Μαΐου 2014, αναφέρομαι στην κυβέρνηση Σαμαρά, Βενιζέλο όπως λέγεται, μια ολιγοσέλιδη περίληψη κειμένου με τίτλο «Ελλάδα 2021». Δεν το βρήκαμε στο Υπουργείο, βρήκα όμως δημοσιευμένο το κείμενο αυτό στην Καθημερινή της αντίστοιχης περίοδου. Αυτό ήταν το σχέδιο ανάπτυξης της προηγούμενης κυβέρνησης. Θα περίμενα από τον κύριο Μητσοτάκη και από την κυρία Γιάννη μετά κάποια αυτοσυγκράτηση στον τόνο και στον τρόπο στον οποίο μίλησε. Αυτό είναι το σχέδιο το οποίο η παρούσα κυβέρνηση κατέθεσε. Δεν είναι θέμα διαφορά όγκου ή ποσότητες. Είναι ποιοτική διαφορά. Το κείμενο λοιπόν αυτό, το οποίο σας μοιράστηκε χθες, έχει λάβει υπόψη του όλες τις προηγούμενες προσπάθειες και αυτή την προσπάθεια. Βασίστηκε όμως κυρίως στην προεργασία που προηγήθηκε τα τρία τελευταία χρόνια του ΚΕΠΕ με υπουργό τον κύριο Σταθάκη, του Αναπτυξιακού Συμβουλίου, το οποίο είχε στο μεταξύ δημιουργηθεί από τον κύριο Σταθάκη, αλλά στη συνέχεια από τον κύριο Παπαδημητρίου, για να καταλήξουμε σε μια τελική προσπάθεια, αφού λάβουμε υπόψη μας όλα τα δεδομένα, με μια επιτροπή υπό τον κύριο Χαρίτση, η οποία συνέταξε το τελικό κείμενο. Λαμβάνοντας υπόψη πρώτον τις πολλές διαβουλεύσεις που έγιναν με φορείς κοινωνικούς και παραγωγικούς, τη συσσόρευση πολύτιμης εμπειρίας από τον ανοιχτό διάλογο που έγινε στα περιφερειακά συνέδρια, καθώς και την διαβούλευση και τις παρατηρήσεις που δεχτήκαμε και τις προτάσεις από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Επομένως, μιλάμε για μια διαδικασία διαφανή, ανοιχτή, της οποίας το αποτέλεσμα το οποίο έχουμε αποτελεί μία φάση, θα έλεγα, ένα πρώτο βήμα στην προσπάθεια του σχεδιασμού του μέλλοντος. Δεν είναι το τελικό, είναι όμως μία γέφυρα από τη μνημονιακή διαχείριση της κρίσης στον νέο ορίζοντα το οποίο θέλουμε να δημιουργήσουμε σε ένα σχέδιο για την Ελλάδα του 2030, μέσω του οποίου θα αντιμετωπίσουμε όχι μόνο πληγές του παρελθόντος, αλλά θα προσεγγίσουμε και τις νέες προκλήσεις του μέλλοντος. Είτε αυτές λέγονται τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, είτε λέγονται νέος ρόλος της χώρας μας στον ευρύτερο χώρο. Ένα ρόλο που πρέπει να πω ότι και οι γειτονικές χώρες προσδοκούν να γίνει πιο ενεργητικός και πιο ισχυρός στο μέλλον. Σε ό,τι αφορά το δεύτερο ερώτημα, αναφέρθηκαν αρκετά από τον Πρωθυπουργό, από τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Τσακαλώτο. Θα ήθελα λοιπόν να επαναλάβω ότι στη φάση που μπαίνουμε, με το τέλος του μνημονίου, αποκτούμε
αναχτούμε την κυριαρχία σε ό,τι αφορά τη διαμόρφωση πολιτικής. Οι όποιες επισκέψεις θα έρχονται και όποιες επιτηρήσεις θα γίνονται, θα έχουν το χαρακτήρα που έχουν και σε άλλες χώρες. Δεν θα υπάρχει εξάρτηση από τις δόσεις, ούτως ώστε να επιβάλλονται πολιτικές με τις οποίες δεν θα συμφωνούμε. Έχουμε λοιπόν μεγαλύτερους βαθμούς ελευθερίας, αλλά γι' αυτό και μεγαλύτερες ευθύνες σε ό,τι αφορά το σχεδιασμό του μέλλοντός μας. Το κρίσιμο, νομίζω, δεν είναι η ανάπτυξη γενικώς. Ανάπτυξη είχαμε και στο παρελθόν. Το κρίσιμο είναι πώς θα διασφαλίσουμε ότι η ανάπτυξη θα είναι οικονομικά σταθερή και διατηρήσιμη, πώς θα είναι οικολογικά βιώσιμη και πώς θα είναι κοινωνικά δίκαιη. Και αυτό το φιλόδοξο στόχο θέτει το σχέδιο, η στρατηγική για την ανάπτυξη που σας έχουμε μοιράσει. Θα μπορούσα να ξεχωρίσω δύο πυλώνες που συμπυκνώνουν το σχέδιο αυτό. Ο πρώτος είναι να δημιουργήσουμε ένα νέο παραγωγικό μοντέλο, ανθεκτικό στις κρίσεις, βιώσιμο οικολογικά, δίκαιο κοινωνικά, όπως είπα. Και για να το πετύχουμε αυτό πρέπει να κάνουμε επιλογές. Πρέπει να αποφασίσουμε ότι ήταν λάθος που αφήσαμε να παρακμάσει ο πρωτογενής τομέας, ήταν τραγικό λάθος που αποδεχτήκαμε την αποβιομηχάνηση της χώρας ως μία νομοτέλεια. Πρέπει να αποφασίσουμε ρητά ότι η βιωσιμότητα της χώρας εξαρτάται από τη διεύρυνση και την ποιοτική αναβάθμιση της παραγωγικής βάσης. Ότι η βιομηχανία σε παραδοσιακούς αλλά και σε σύγχρονους τομείς, μαζί με την πρωτογενή παραγωγή και τον τουρισμό, την έρευνα, θα γίνουν ο βασικός πυλώνας του νέου παραγωγικού ποδήματος. Στην κατεύθυνση αυτή, το κείμενο, όταν θα το διαβάσετε, πιστεύω θα δείτε ένα νέο θεσμικό πλωστάσιο της ανάπτυξης. Μην μείνετε μόνο στα μέτρα της συγκυρίας. Αλλάζουμε τον τρόπο με τον οποίο θα γίνεται η ανάπτυξη της χώρας. Πρώτον, συγκροτούμε τομεακές και κλαδικές πολιτικές, οι οποίες δεν υπάρχουν στους περισσότερους τομείς. Δεύτερον, θεσπίζουμε πολιτικές και διαδικασίες για τη δημιουργία και ενίσχυση διακλαδικών σχέσεων. Δεν αρκεί να αναπτύσσεται ο τουρισμός όταν οι τουρίστες καταναλώνουν εισαγόμενα προϊόντα, διότι τότε ο τουρισμός είναι ανάπτυξη των εισαγωγών, δεν είναι ανάπτυξη σε χώρες οικονομίας. Γι' αυτό επενδύουμε μεγάλη προσπάθεια και έχουμε και ανταπόκριση να συνδέσουμε τουρισμό με εγχώρια παραγωγή, να συνδέσουμε αγροτική παραγωγή με μεταποίηση, να συνδέσουμε ενέργεια με εγχώρια προστέμινη αξία και ούτω καθεξής. Τρίτον, δημιουργούμε νέα εργαλεία χρηματοδότησης, μαζί και μια αναπτυξιακή τράπεζα. Και δεν είναι σωστό ότι δεν έχουμε πόρους γενικώς. Μόνο οι δημόσιοι πόροι που διατίθενται, όπως λέει το πρόγραμμα, την επόμενη πενταετία, υπερβαίνουν τα 45 με 50 δισεκατομμύρια ευρώ, χωρίς να έχουμε βάλει εδώ τους πόρους από το τραπεζικό σύστημα ή από άλλους ιδιωτικούς φορείς. Πέμπτο, δημιουργούμε νέου τύπου σχέσεις ανάμεσα στο κράτος και τις επιχειρήσεις που βασίζονται στη διαφάνεια, στους κοινούς κανόνες και όχι στα πελατειακά, στις πελατειακές σχέσεις και ό,τι απέρει από αυτές. Και το Υπουργείο Ανάπτυξης βρήκαμε αρκετούς σκελετούς, περισσότερους από όσους θα περίμενε κανείς από αυτή την άποψη. Ενθαρρύνουμε τη δημιουργία έκτος σημείων νέων θεσμών συμμετοχής της κοινωνίας στην αναπτυξιακή διαδικασία. Δημιουργούμε ένα οικοσύστημα νέων συλλογικών υποκειμένων της ανάπτυξης, διότι η ανάπτυξη δεν γίνεται μόνο από το κράτος και την ιδιωτική επιχείρηση. Μπορώ να έχω την ανοχή σε λίγα λεπτά, κύριε Πρόεδρε? Ωραία. Ενεργειακές κοινότητες, κοινωνική οικονομία, μικροπιστώσεις αποτελούν ένα πλέγμα θεσμών που θα επιτρέψουν στους κατοίκους, στους πολίτες των πόλεων, των νησιών, των αγροτικών περιοχών να έχουν οι ίδιοι ένα ενεργητικό ρόλο στην ανάπτυξη. Επιλύουμε προβλήματα δεκαετιών, διότι η ανάπτυξη και μάλιστα με βιωσιμότητα δεν γίνεται χωρίς να επιλύουμε προβλήματα δασικών χαρτών, χτηματολογίου και άλλων προϋποθέσεων σχεδιασμού των χρήσεων γης και της ανάπτυξης. Σε ό,τι αφορά
το δεύτερο πυλώνα, περιορίζουμε έναν απόλογο χρόνο απλώς, ότι για μας το κοινωνικό κράτος δεν αποτελεί τροχοπέδι, αλλά πολλαπλασιαστή της ανάπτυξης. Ακριβώς γι' αυτό, ακολουθώντας και τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ, που ενσωματώνονται σε αυτό το σχέδιο, δίνουμε μεγάλο βάρος ακριβώς στην ταυτόχρονη συνδυασμένη εφαρμογή τόσο της οικονομικής μεγέθησης, επιδίωξης τόσο της οικονομικής μεγέθησης, όσο και της οικολογικής προστασίας, όσο και της κοινωνικής προστασίας και ανάπτυξης. Το τρίτο ερώτημα, με ποιες δυνάμεις. Όλα τα προαναφερόμενα μέτρα και άλλα που υπάρχουν στο κείμενο, πολλά από αυτά μπορεί να τα βρει κανείς σε προγράμματα και άλλων κομμάτων. Πολλά αποτελούν διεθνείς καλές πρακτικές και εμπειρίες. Συνολικά όμως το σχέδιο, ειδικά για τα μέτρα τα δικά μας τα ελληνικά, αποτελεί μια σαφή ρήξη με το παρελθόν, έχει σαφές ιδεολογικό και πολιτικό πρόσημο, βρίσκεται στην αντιπαράθεση με κάθε σχέδιο το οποίο απορρέει από την λογική την νεοφιλελεύθερη, ότι δήθεν οι αγορές έχουν ενδογενή αποτελεσματικότητα ή μέσω αυτοματισμού των αγορών μπορούμε να πετύχουμε τους οικονομικούς και τους κοινωνικούς στόχους. Είναι δηλαδή το σχέδιο αυτό η βάση για μια ευρεία προοδευτική πολιτική και κοινωνική συμμαχία, η οποία ακριβώς και μπορεί να το φέρει σε πέρας. Και θα ήθελα σημείο αυτό να τελειώνοντας να κάνω δύο σύντομα σχόλια. Σε ό,τι αφορά τη Νέα Δημοκρατία, νομίζω ότι το πρόβλημα, κύριε Πρόεδρε, είναι μεθοδολογικό. Μένετε σε παραδοχές οι οποίες έχουν διαψευστεί. Προσπαθήστε να απαντήσετε σε προβλήματα κοινωνικά τη στιγμή με εργαλεία τα οποία έχουν τα αντίθετα αποτελέσματα. Δεν έχετε ακόμα αποδεχτεί ότι οι ανισότητες δεν αποτελούν μια φυσική τάξη πραγμάτων, αλλά αποτελούν πρόβλημα και κοινωνικό, αλλά και εμπόδιο της ανάπτυξης. Αδυνατείτε να κατανοήσετε ότι ορισμένα από τα προβλήματα που συζητούμε, όπως η φοροδιαφυγή, η παραοικονομία, η στρεβλή επιχειρηματικότητα, δεν αποτελούν συγκυριακά συμπτώματα, αλλά αποτελούν ταυτοτικά χαρακτηριστικά του ιδιόμορφου κρατικοδίαιτου ελληνικού καπιταλισμού. Άρα χρειάζονται βαθιές αλλαγές, ρήξεις σε προοδευτική κατεύθυνση για να μπορέσουμε ακριβώς να δημιουργήσουμε αυτό που ονομάζουμε το νέο υπόδειγμα ανάπτυξης. Σε ό,τι αφορά την κυρία Γεμετά και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, η μόνη παρατήρηση που θέλω να κάνω είναι ότι ο ισοπεδωτισμός δεν αποτελεί σωστή μέθοδο πολιτικού διαλόγου και πολιτικής ανάλυσης. Μπορεί να θεωρεί κάποιος υποτιμητικό το ότι επανέρχονται οι συλλογικές διαπραγματεύσεις. Μπορεί κάποιος να θεωρεί δευτερεύον το θέμα το αν θα έχουμε ανάπτυξη μέσω υπηρεσιών ή αν θα έχουμε ανάπτυξη μέσω παραγωγικής βάσης, μέσω νέων τεχνολογιών, μέσω καινοτόμων δραστηριοτήτων κλπ. Αυτά όμως, τα δευτερεύοντα θέματα, καθορίζουν τη ζωή των ανθρώπων, καθορίζουν τη βιωσιμότητα της κοινωνίας, καθορίζουν πολλούς παράγοντες. Και επομένως, στην παρούσα φάση, ακριβώς, είναι κριτήρια για να επιλέξει κανείς την κατεύθυνση στην οποία θα κινηθεί. Αν θέλει κοινωνικό κράτος ή αν θέλει outsourcing. Αν θέλει κοινωνική δικαιοσύνη ή αν θεωρεί ότι οι ανισότητες είναι αποδεκτές ή και επιταχύνουν την ανάπτυξη. Με αυτές τις σκέψεις, λοιπόν, θα ήθελα να προτείνω το κείμενο αυτό να αντιμετωπιστεί όπως είναι, ως μια σημαντική δηλαδή προσπάθεια. Για πρώτη φορά η χώρα μας έχει ένα σχέδιο ανάπτυξης. Ένα σχέδιο το οποίο είναι προϊόν διαλόγου και έχει και την ανοχή, θα πω εγώ, και των ευρωπαϊκών θεσμών. Δεν είναι το τέλος της προσπάθειας. Πάρα πολλά από αυτά που άκουσα, παραδείγματος χάρη από τον κύριο Θεοδωράκη, είναι σκέψεις και παρατηρήσεις που θα μπορούσαν να ζητηθούν σε ένα διάλογο οργανωμένο. Είναι ακριβώς ένα πλαίσιο για εξειδίκευση και εμπλουτισμό, για διάλογο και επιδίωξη, αναζήτηση ευρύτερων συνενέσεων. Δείτε το λοιπόν ως τέτοιο και είμαι βέβαιος ότι όσο το κάνετε κάποιο όφελος θα υπάρξει από την κατανόηση και την αξιοποίηση του. Σας ευχαριστώ.